πρέπει να δείξετε την αγάπη του. Ένας από αυτούς που και φίλες είναι παίρνοντας μόνο τηλέφωνο στο 2645 020 155 ή στέλνοντας κάποιο μήνυμα, κάποιο chat μέσα στο Facebook. Μπορείτε εύκολα να στείλετε μια γλυκιά καλησπέρα. Ποιος ξέρει, ίσως κάπου κάποιος να περιμένει να ακούσει, να σας ακούσει, να πάρει το μήνυμά σας. Πάμε στα διαφημιστικά μηνύματα, φίλοι και φίλες, σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Η ώρα είναι 9:30. Σκέψου πρακτικά. Αγόρασε έξυπνα. Πρακτικά. Το μεγαλύτερο πολυκατάστημα του Αγρινίου. Συγκεντρώσαμε όλες τις λύσεις που ψάχνεις σε 1800 τετραγωνικά μέτρα. Πρακτικά. Τεράστια ποικιλία από είδη δώρων, υλικά, φωτιστικά. Μικροέπιπλα, έπιπλα εισαγωγής μας από τους μεγαλύτερους οίκους του εξωτερικού. Πρακτικά. Σκέφτομαι πρακτικά. Πηγαίνω πρακτικά. Στον κόμβο Αγίου Δημητρίου στο Αγρίνιο. Ένα από τα πιο σύγχρονα καταστήματα δωρικών και διακοσμητικών στην Ελλάδα.